Πάμε να φτιάξουμε cookies με φιστίκια αιγίνης και λευκή σοκολάτα. Βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, μέλι, ζάχαρη λευκή, καστανή ζάχαρη και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν. Το μείγμα έχει ομογενοποιηθεί. Θα προσθέσουμε τώρα λίγο τα αυγά και θα συνεχίσουμε το ανακάτεμα. Και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα στερεά. Μαγειρική σόδα, βανιλίνες, αλεύρι-κούλα και θα ανακατέψουμε μέχρι να σφίξει το μείγμα. Το μείγμα έχει ομογενοποιηθεί και τώρα θα προσθέσουμε τις σταγόνες σοκολάτας ή σπασμένη λευκή σοκολάτα και τα φιστίκια αιγίνης. Και θα ανακατέψουμε για λίγο. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Άμα το μείγμα μας είναι πολύ μαλακό και δεν πλάθεται εύκολα, θα το βάλουμε στο ψυγείο με μια μεμβράνη μέχρι να σφίξει. Θα ζυγίσουμε τα μπισκότα περίπου 60 γραμμάρια το κάθε ένα. Μπορούμε να αφήσουμε τα cookies σκέτα όπως είναι, να τα πλάσουμε σε μπάλες, αλλά μπορούμε και να τα γεμίσουμε με πραλίνα. Πριν μία ώρα εγώ έβαλα στην κατάψυξη λίγες μπουκίτσες από λευκή πραλίνα για να παγώσουν. Εσείς φυσικά άμα δεν βρείτε λευκή πραλίνα μπορείτε να βάλετε όποια πραλίνα θέλετε. Ανοίγουμε τη ζύμη, παίρνουμε τη παγωμένη λευκή πραλίνα, δίνουμε μορφή μπάλας. Να ευχαριστήσετε για αυτή τη συνταγή το Δημοσθένη τον Ασημάκο, το φίλο μου, που μου την εμπιστεύτηκε να σας τη δώσω. Θέλω επίσης να μου πείτε στα σχόλια πώς σας φαίνεται το νέο μας στούντιο. Μπορείτε να φτιάξετε τη συγκεκριμένη συνταγή και με άλλους ξηρούς καρπούς, όπως φιστίκια, αμύγδαλα, φουντούκια, ό,τι θέλετε. Και θα τα βάλουμε στην κατάψυξη για μία ώρα ή στο ψυγείο για όλο το βράδυ. Τα cookies έχουν παγώσει, έχει περάσει μία ώρα, πάμε να τα βάλουμε στο ταψί. Αφήνουμε λίγο κενό μεταξύ τους, γιατί θα απλώσουν. Και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 170 βαθμούς για περίπου 15 λεπτά. Όσο είναι ζεστά, παίρνουμε ένα μικρό τσέρκι ή διαφορετικά κάποιο μπολ στρόγγυλο και τους δίνουμε σχήμα. Μυρίζουν απίστευτα. Αυτή λοιπόν ήταν η σημερινή συνταγή cookies με λευκή σοκολάτα και φιστίκια αιγίνης. Εσείς φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε ούτε μία νέα συνταγή.